Κύριε, καλώς ήρθατε. Και να ξεκινήσω με εσάς, κύριε Κασίμη. Ακούσαμε τους στόχους του Υπουργείου και σε επίπεδο κρατικής πολιτικής. Εσείς πώς αξιολογείτε την πρόοδο της Ελλάδας ως προς τους στόχους αποθήκευσης ενέργειας για τα επόμενα χρόνια, ειδικά όταν βλέπουμε ότι κάποιοι στόχοι αναθεωρούνται συνέχεια προς τα πάνω? Καλημέρα σε όλους, καλημέρα στο πάνελ και σε όλους τους συμμετέχοντες. Αρχικά να ευχαριστήσω πολύ για την πρόσκληση να συμμετέχω σε ένα τόσο ενδιαφέρον πάνελ όπως το σημερινό και να συγχωρώ για την πρώτη μέρα του συνεδρίου. Το κύριο θέμα είναι η αποθήκευση. Αν κοιτάξουμε από το 2019 μέχρι σήμερα, έχει επέλθει μια κοσμογονία στην αγορά ηλεκτρικής ενέργειας στην Ελλάδα. Ο λιγνίτης γνωρίζουμε ότι αποσύρεται πολύ έντονα και μέχρι το 2026 θα έχει τελειώσει από το μείγμα στην Ελλάδα και τη θέση πλέον την παίρνουν οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Σήμερα που μιλάμε, περισσότερο από το 50% της παραγόμενης ενέργειας έρχεται από ανανεώσιμες πηγές. Βέβαια, αυτό είναι ένα επίτευγμα σημαντικό για την Ελλάδα και είναι ο λόγος που μας καθιστά και πρωτοπόρους στην Ευρώπη στον τομέα της ενέργειας. Αυτό όμως είναι μια μεγάλη πρόκληση. Η πρόκληση έχετε στο γεγονός ότι έχουμε μεγάλη ποσότητα πράσινης ενέργειας, την οποία θα κληθούμε να τη διαχειριστούμε. Επίσης, ένα χαρακτηριστικό αυτής της ενέργειας έχει να κάνει με τη διακύμανση. Γνωρίζουμε ότι οι ανανεώσιμες πηγές έχουν στοχαστικότητα στην παραγωγή της. Σημαίνει ακολουθούν ένα εποχικό προφίλ, χειμώνα, καλοκαίρι, αέρας, ήλιος. Ακόμα και μέσα στην ημέρα αυτό το προφίλ εναλλάσσεται λόγω συννεφιάς, ηλιοφάνειας κτλ. Άρα λοιπόν αυτή η διακύμανση είναι πάρα πολύ κρίσιμο να τη διαχειριστούμε. Η τεχνική απάντηση σε αυτό είναι καθαρά η αποθήκευση. Με την αποθήκευση θα καταφέρουμε να απαλύνουμε αυτό το προφίλ, να το κάνουμε πιο ομαλό, να μην πετάμε καμία πράσινη κιλοβατόρα που παράγουν από το σύστημα και βέβαια θα διασφαλίσουμε την ευστάθεια του συστήματος. Οπότε ανανεώσιμες πηγές, εφαπτώμενη αποθήκευση, σημαίνει πιο σταθερό δίκτυο, ευστάθεια συστήματος και βέβαια αυτή είναι η εξίσωση που μας οδηγεί στην ενεργειακή εθνική ανεξαρτησία που είναι και στόχος μας. Τώρα, ως όμιλος ΔΕΗ, σε αυτή την πρόσκληση απαντάμε. Συμμετέχουμε πάρα πολύ έντονα και δυναμικά επενδύοντας στην μπαταρία, στην αποθήκευση. Ήδη γνωρίζετε ότι έχουμε μια δραστηριοποίηση στην ευρύτερη περιοχή της Νοτιοανατολικής Ευρώπης. Έχουμε τα πρώτα έργα μας σε Ρουμανία, σε Βουλγαρία και βέβαια βασικός πυλώνας μας είναι η Ελλάδα, στη Δυτική Μακεδονία, όπου ήδη έχουμε κατασκευάσει τα πρώτα έργα. Σε εξέλιξη είναι ήδη και ένα τρίτο έργο 50 ΜΒ. Άρα, σαν όμιλος, πιστεύουμε πάρα πολύ στην αποθήκευση και βέβαια θεωρούμε ότι όσο θα οριμάζει θα ενδυναμώνει τη θέση της. Ευχαριστούμε πολύ. Και να περάσει στον κύριο Ραχιώτη. Πόσο ευθυγραμμισμένα είναι σήμερα τα ευρωπαϊκά ρυθμιστικά πλαίσια με τις εθνικές πολιτικές, έτσι ώστε να συμβάλλουν στην ταχεία ανάπτυξη συστημάτων αποθήκευσης, είτε στις κατοικίες, στις επιχειρήσεις, στις βιομηχανίες? Ναι. Αφού ευχαριστήσω και εγώ για την πρόσκληση και τη δυνατότητα που μας δίνεται να τοποθετηθούμε για αυτό το πολύ σημαντικό θέμα για τον ενεργειακό τομέα στην Ελλάδα ως εταιρεία. Γενικά για το θέμα της ευρωπαϊκής νομολογίας και κανονιστικής νομοθεσίας πρέπει να πούμε ότι σήμερα υπάρχει ισχυρή ευρωπαϊκή νομοθετική όθηση, το οποίο σε γενικές γραμμές διευκολύνει την ανάπτυξη της αποθήκευσης χώρες ευρωπαϊκές, κυρίως μέσα από την αναθεωρημένη οδηγία, την Electricity Market Design, η οποία βρίσκεται σε εφαρμογή, και τη νέα οδηγία και τους νέους κανόνες για τις μπαταρίες. Βέβαια, η εφαρμογή αυτών των οδηγιών και κανονισμών σε επίπεδο κρατών μελών παραμένει ακόμα άνηση. Δηλαδή, δεν υπάρχει μια ομοιόμορφη ανάπτυξη σε όλες τις χώρες της Ευρώπης. Ειδικά για τη χώρα μας, πρέπει να πούμε ότι η Ελλάδα σε γενικές γραμμές διαθέτει τα πολιτικά εργαλεία και τα κανονιστικά εργαλεία για την αποθήκευση. Δηλαδή, όντως, στο ΕΣΕΚ υπάρχει η πρόβλεψη για το στόχο για το 2030, ο οποίος όμως, σύμφωνα και με τις
πρώτες ενδείξεις και τις πρώτες μελέτες που έχουν γίνει, φαίνεται ότι απαιτείται να υπάρχει επαύξηση αυτού του στόχου και ίσως και πάνω από τα 5.000 ΜΒ, τα οποία έχει προβλεφθεί. Και το γεγονός αυτό το κάνει ακόμα πιο επιτακτικό οι πλέον υπαρκτές και ορατές σε όλους τους παραγωγούς ΑΠΕ το φαινόμενο των περικοπών και των περιορισμών του δικτύου. Οπότε αυτή η επαύξηση του δικτύου καταρχάς θα πρέπει να γίνει άμεσα στο εθνικό μας σχέδιο. Επίσης, αυτό το οποίο πρέπει από πλευράς της χώρας μας να ενισχυθεί και να βελτιωθεί είναι τα ξεκάθαρα σχήματα των ειδικών ενισχύσεων και αποζημιώσεων για τον τομέα των stand-alone μπαταριών. Αυτή τη στιγμή ξέρουμε ότι υπάρχει ένα πρωτόλιο θεσμικό κανονιστικό πλαίσιο για τη λειτουργία της αγοράς και για τις μπαταρίες οι οποίες ενισχύονται μέσα από τα ευρωπαϊκά προγράμματα, αλλά και για τις merchant οι οποίες αναμένεται κάποια στιγμή να λειτουργήσουν. Όμως, χωρίς ειδικές κρατικές ενισχύσεις, έστω στην πρώτη φάση ανάπτυξης αυτών των έργων και ειδικά για κάποια έργα τα οποία είναι πολύ σημαντικού ευρωπαϊκού ενδιαφέροντος. Ή επίσης και η θέσπιση γρήγορα των κανόνων αγοράς για τις υπηρεσίες ευελιξίας, τα ancillary services, τα οποία μπορούν να προσφέρουν ειδικά οι merchant και οι stand-alone μπαταρίες, πρέπει να θεσπιστούν άμεσα, ώστε σε συντονισμό των διαχειριστών και των επενδυτών να μπορέσει να υπάρχει μια ομαλή λειτουργία σε αυτή την επερχόμενη αγορά που έρχεται. Ευχαριστούμε πολύ. Κυρία Νάργη, ναι, χρησιμοποιήστε αυτό το μικρόφωνο. Ωραία. Πώς βλέπετε να εξελίσσεται ο ρόλος των προμηθευτών πράσινης ενέργειας στη δημιουργία ζήτησης για αποθήκευση, είτε από τα μεγάλα έργα, είτε από μέσα πωλήσεις εμπορικών συστημάτων για επιχειρήσεις και αυτοκατανάλωση? Πρώτα-πρώτα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Συγχαρητήρια για την εκδήλωση αυτή. Είναι πάρα πολύ χρήσιμη. Ξεκινώντας, θα ήθελα να πω, συμφωνώντας βεβαίως με τους κυρίους που τοποθετήθηκαν όσον αφορά την αποθήκευση, λέγοντας όσο πιο απλά γίνεται ότι μια μονάδα παραγωγής ενέργειας χωρίς αποθήκευση είναι κουτσί. Είναι σαν να έχει ένα πόδι. Το ότι φτάσαμε στο σημείο να μιλάμε για μηδενικές τιμές ή για ενέργεια που δεν τη χρειάζεται το σύστημα, νομίζω ότι πρέπει να παραδεχτούμε όλοι οι εμπλεκόμενοι ότι είναι λάθος μας. Κάπου έχουμε λίγο αποτύχει. Αυτό που μας έχει διδάξει η αγορά είναι ότι όταν υπάρχει σωστή στρατηγική, σωστό κανονιστικό πλαίσιο και πηγαίνουν όλες οι τεχνολογίες μαζί, η μία συμπληρώνοντας την άλλη, τα αποτελέσματα είναι πάρα πολύ καλύτερα. Θα πω ότι κάτι που μας απασχολεί πολύ και το βλέπουμε και εμείς σαν εταιρεία, μιλάμε για νέες τεχνολογίες, μιλάμε για αποθήκευση, για παραγωγή ενέργειας από ΑΠΕ, υποστηρικτικά software που πρέπει να κάνουν διαχείριση αυτής της ενέργειας ανά ώρα, ανά τέταρτο. Οπότε βλέπουμε ότι μπροστά μας οι τεχνολογικές προκλήσεις είναι πάρα πολύ μεγάλες και πολύ γρήγορες οι αλλαγές στον κόσμο που ζούμε. Πρέπει το κανονιστικό πλαίσιο να προσαρμοστεί σε αυτές τις αλλαγές και στους χρόνους. Πολλές φορές βλέπουμε ότι αποφασίζεται κάτι κυβερνητικά, το οποίο μέχρι να έρθει στο πεδίο έχει πλέον γίνει κάτι παλιό. Πρέπει να ξανά το δούμε από την αρχή. Μεγαλύτερη ταχύτητα, δηλαδή. Μεγαλύτερη ταχύτητα. Είναι κρίμα, πραγματικά, σε μια χώρα σαν την Ελλάδα, να πετάμε ενέργεια. Ή να μπορούμε να παράξουμε περισσότεροι και να σταματάμε τα πάρκα. Είναι κρίμα. Ισχύει. Κύριε Κουτσογιάννη, πώς εξελίσσεται η αλυσίδα αξίας αποθήκευσης ενέργειας στην Ελλάδα και ποιες βιομηχανικές ή ψηφιακές δεξιότητες βλέπετε ως Accenture κρίσιμες για την επόμενη φάση ανάπτυξης? Καταρχάς, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω και εγώ πολύ για την πρόσκληση και να σας δώσω συγχαρητήρια για την πρωτοβουλία και για το συνέδριο εδώ πέρα. Τώρα, όσον αφορά την αλυσίδα αξίας της αποθήκευσης ενέργειας στην Ελλάδα, βλέπουμε ότι αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε ένα μεταβατικό Λίγο πιο κοντά το μικρόφωνο.
σε ένα μεταβατικό στάδιο, δηλαδή από την πρώιμη ανάπτυξη σε ένα πιο όριμο και ολοκληρωμένο οικοσύστημα. Τα πρώτα έργα που αδειοδοτήθηκαν λειτουργήσαν ως proof of concept και τώρα βλέπουμε τα επόμενα μεγάλα έργα που θα στηρίξουν την διείσδυση στον ΑΠΕ. Αν πιάσουμε την αλυσίδα αξίας από άκρη σ' άκρη, ξεκινώντας από την προμήθεια του εξοπλισμού, η Ελλάδα θα συνεχίσει να στηρίζεται, όπως και η υπόλοιπη Ευρώπη, σε διεθνείς κατασκευαστές μπαταριών και inverters. Ωστόσο, εδώ πέρα στο integration layer και στο software layer, νομίζω που αρχίζει και δημιουργείται ελληνική προστιθέμενη αξία. Έχουμε εταιρείες EPC που αποκτούν τεχνογνωσία, παρόχους που επενδύουν σε EMS, σε Energy Management Systems και SCADA και σε Real-Time Optimization. Το δεύτερο σημείο της αλυσίδας που είναι πολύ σημαντικό έχει να κάνει με τη λειτουργία και τον κύκλο ζωής των μπαταριών. Εδώ πέρα βλέπουμε ότι δημιουργείται μια νέα αγορά υπηρεσιών, όπως Data-Driven Operation and Maintenance, όπως ξέρει πολύ καλά και ο Άγγελος. Συνεχή παρακολούθηση των εγκαταστάσεων και πώς συμπεριφέρονται στη σύνδεσή τους με το δίκτυο. Και έχουμε και ένα τρίτο άξονα που έχει να κάνει με το κύκλο ζωής και το end of life των μπαταριών. Οπότε εδώ πέρα υπάρχουν υπηρεσίες για προγνωστική συντήρηση, για end of life management, για second life των μπαταριών. Τώρα, αναφορικά με δεξιότητες, πρέπει να καταλάβουμε ότι οι μπαταρίες δεν είναι μόνο ηλεκτρολογικά έργα, είναι και στη βάση τους ψηφιακά πλέον. Οπότε φαίνεται ότι χρειαζόμαστε σίγουρα δεξιότητες ψηφιακές, data engineers, control engineers. Προφανώς πλέον η τεχνητή νοημοσύνη μπαίνει παντού, οπότε σίγουρα θα χρειαστεί και εδώ πέρα για το πώς θα συνδέουμε τις μπαταρίες και πώς θα βελτιστοποιούμε την οικονομική τους απόδοση. Αλλά προφανώς συνεχίζουμε να χρειαζόμαστε και βιομηχανικές δεξιότητες. Θέλουμε μηχανικούς ισχύως, τεχνικούς commissioning, ειδικούς σε battery safety, γιατί βλέπουμε ότι έχουμε συνέχεια τα incidents σε BESS αυξάνονται τα τελευταία χρόνια. Και το τρίτο κομμάτι δεξιοτήτων έχουν να κάνουν με τον κύκλο ζωής. Δηλαδή, θέλουμε ειδικούς, όπως είπα και πριν, σε προγνωστική συντήρηση, στο πώς θα διαχειριζόμαστε το end of life των μπαταριών. Γιατί τώρα με τα πολλά έργα, την αύξηση των ηλεκτρικών αυτοκινήτων, στα επόμενα χρόνια, 10-15 χρόνια, θα δούμε ότι η Ελλάδα θα πρέπει να διαχειριστεί ένα μεγάλο όγκο μπαταριών που πλησιάζουν το τέλος ζωής και πρέπει από τώρα να φτιάξουμε την αλυσίδα αξίας εκεί πέρα που θα διαχειριστεί όλο αυτόν τον όγκο. Ευχαριστούμε πολύ. Και να πάμε λίγο στις προκλήσεις που αντιμετωπίζει η αγορά της αποθήκευσης ενέργειας. Για τη ΔΕΗ, ποιες είναι οι κύριες τεχνικές προκλήσεις που αντιμετωπίζει η ενσωμάτωση της αποθήκευσης ενέργειας μεγάλης κλίμακας στο ηλεκτρικό δίκτυο της χώρας μας? Είναι γεγονός ότι κάθε πρωτοεμφανιζόμενη τεχνολογία πάντα στην αρχή έχει ένα σκεπτικισμό από την αγορά και το πώς θα εξελιχθεί αυτή. Θυμίζω ότι στο παρελθόν φωτοβολταϊκά υλικά πάλι αντιμετωπίζαν τις ίδιες, να το πούμε έτσι, τους ίδιους ενδιασμούς από την αγορά. Στο κομμάτι της αποθήκευσης, οι τεχνικές προκλήσεις νομίζω εστιάζονται σε 3 διαφορετικούς τομείς. Το πρώτο έχει να κάνει με το δίκτυο. Το δίκτυο που έχει κατασκευαστεί στην Ελλάδα τις περασμένες δεκαετίες, νομίζω είχε στηθεί για ένα άλλο τεχνολογικό μείγμα. Σήμερα το μείγμα αυτό έχει αλλάξει. Έχουν μπει ανανεώσιμες πηγές μέσα, με τη διακύμανση που είπαμε και τη στοχαστικότητα. Οπότε χρειάζεται στο επόμενο διάστημα, με πιο έντονο ρυθμό, και να το ενδιαναμώσουμε και να το επεκτείνουμε, αλλά νομίζω κύριο συστατικό είναι να έχουμε και τον ψηφιακό του έλεγχο. Διότι τα προϊόντα που βγαίνουν από εδώ και πέρα μπροστά με την αποθήκευση, νομίζω έχουν αρκετό ψηφιακό κόσμο μέσα τους. Το δεύτερο κομμάτι έχει να κάνει με το ίδιο το σύστημα. Ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, πάλι διακύμανση, άρα το ζητούμενο είναι η ευστάθεια του συστήματος. Εδώ λοιπόν η αποθήκευση έρχεται και μπαίνει εφαπτώμενη ή συμπληρωματικά καλύτερα πάνω στις ανανεώσιμες, διασφαλίζοντας έτσι την ευστάθεια του συστήματος. Βέβαια είναι μια τεχνική πρόκληση, η οποία θα τη δούμε μπροστά μας, όσο το μείγμα αυτό μεγαλώνει και προέρχεται είτε από τις ανανεώσιμες, είτε από την αποθήκευση επίσης. Το τρίτο κομμάτι έχει να κάνει καθ' αυτό με την ίδια την τεχνολογία. Την τεχνολογία της μπαταρίας και της αποθήκευσης. Τι εννοώ? Ότι είναι κρίσιμο να μιλάμε για ασφάλεια και αξιοπιστία στη νέα τεχνολογία. Εδώ λοιπόν οι ίδιοι κατασκευαστές πρέπει να ρίξουν το βάρος και πρέπει με ακόμα μεγαλύτερο ρυθμό να διασφαλίσουν το προϊόν ως αξιόπιστο και ασφαλή για τη λειτουργία του.
Ταυτόχρονα και συμπληρωματικό σε όλο αυτό έχει να κάνει επίσης και η βιωσιμότητα του προϊόντος. Στην ουσία, η βιωσιμότητα από τη στιγμή που εξασφαλίσουμε την αξιοπιστία και τη λειτουργικότητά του έχει να κάνει με το κόστος. Άρα, θέλουμε ανταγωνιστικό κόστος για να μπορέσουμε να βγούμε στην αγορά της ενέργειας πιο ανταγωνιστικά. Νομίζω ότι τα τελευταία χρόνια ήδη αυτό αποτυπώνεται με μια μείωση, ειδικά τα 2 τελευταία χρόνια, της τάξης του 20% περίπου. Άρα, λοιπόν, η ενσωμάτωση της τεχνολογίας σε μεγαλύτερη ποσότητα θα οδηγήσει σε ένα πιο ανταγωνιστικό περιβάλλον για την ίδια την αποθήκευση. Ως Όμιλος, εμείς την αποθήκευση την έχουμε αρκετά υψηλά στην ατζέντα μας και γι' αυτό πρόσφατα ανακοινώσαμε ότι μέχρι το 2028 θα έχουμε έργα 1,5 γιγαβάτ στο χαρτοφυλάκιό μας. Ευχαριστούμε πολύ. Και να περάσουμε στον κύριο Ραχιώτη. Πόσο σημαντική είναι η διαλειτουργικότητα μεταξύ διαφορετικών τεχνολογιών αποθήκευσης και συστημάτων διαχείρισης του δικτύου? Για τη διασφάλιση, γιατί μίλησε και ο κύριος Ραχιώτης, αξιοπιστία και ευελιξία. Και ο κύριος Κασίμης. Όντως, ναι, πράγματι φαίνεται ότι είναι ένα τεχνικό ζήτημα, αλλά δεν είναι μόνο τεχνικό ζήτημα, γιατί αν σκεφτούμε ότι σήμερα μιλάμε για την αποθήκευση, η αποθήκευση δεν είναι μόνο, οι δυνατότητες μάλλον μονάδων αποθήκευσης δεν είναι μόνο μίας μορφής, δεν είναι μόνο οι μπαταρίες και συνήθως οι μπαταρίες λιθίου, οι οποίες είναι πιο διαδεδομένη μορφή σήμερα. Υπάρχουν τα συστήματα αποθήκευσης μέσω της αντιλιωσιοταμείευσης, υπάρχουν και λειτουργούν διάφορες πλατφόρμες διαχείρισης συστημάτων αποθήκευσης όπως τα BMS. Θα υπάρξουν και σίγουρα θα λειτουργούν αργότερα, όταν λειτουργεί η αγορά, κάποιες πλατφόρμες διαχείρισης υπηρεσιών ευελιξίας. Άρα, όταν αυτά όλα μαζί υπάρχουν και συνυπάρχουν έστω και σε ένα αυριανό, ιδεατό και σωστό μοντέλο αγοράς, όπου μετέχει όλα αυτά τα είδη της αποθήκευσης, θα πρέπει λοιπόν και είναι απαραίτητο να υπάρχει η διαλειτουργικότητα μεταξύ τους, η οποία είναι πολύ κρίσιμο σημείο, διότι χωρίς αυτά τα συστήματα και οι διαφορετικές τεχνολογίες αποθήκευσης να μιλούν μεταξύ τους ουσιαστικά, θα είναι πολύ δύσκολο θα υπάρχει περιορισμένη δυνατότητα παροχής συστημικών υπηρεσιών και αμοιβών, όπως αυτά που αναμένεται να έρθουν και τα οποία δεν είναι βέβαια ευρέως γνωστά ακόμα και ίσως αλλά στον τομέα των επενδυτών και των ανθρώπων που ασχολούνται με την αποθήκευση και στην αγορά ενέργειας, όπως ας πούμε τα συστήματα τα FCR, τα συστήματα που θα απαιτούν και τα νέα μοντέλα, τα MARI, όπως το AFFR. Λέω κάποιες λεπτομέρειες, οι οποίες όμως αυτές είναι κάποιες λεπτομέρειες όχι τόσο τεχνικές, όσο συστήματα τα οποία θα πρέπει να λειτουργούν σωστά, να υπάρχει η έγκαιρη εκπαίδευση, ώστε να μπορούν αυτά τα συστήματα να λειτουργούν σε ένα μοντέλο σωστής αγοράς μπαταριών, είτε αυτόνομα είτε μέσω κάποιων aggregators οι οποίοι θα αναλάβουν να λειτουργούν και να διαχειρίζονται αυτή την αυριανή αγορά ενέργειας, αποθήκευσης. Ευχαριστούμε πολύ. Κύριε Ανάργυρε, ποιες είναι οι βασικές τεχνικές προκλήσεις για τη διασύνδεση εμπορικών συστημάτων αποκεντρωμένης αποθήκευσης με το δίκτυο? Σίγουρα, όσον αφορά στο τεχνικό κομμάτι της παραγωγής και της αποθήκευσης, το δίκτυο παίζει σημαντικό ρόλο. Η ψηφιοποίηση του δικτύου είναι προτεραιότητα, καθώς επίσης και οι έξυπνοι μετρητές που ήδη έχουν ξεκινήσει και εγκαθιστούνται. Όμως, θα βάλω μια άλλη παράμετρο όσον αφορά, όπως είπατε, την αποκεντρωμένη παραγωγή και αποθήκευση ενέργειας. Και λέγοντας αποκεντρωμένη παραγωγή-αποθήκευση, εννοώ συστήματα μικρά, εγκατεστημένα σε εμπορικούς πελάτες, όπου με φυσικά μια ψηφιοποίηση του δικτύου και μια σωστή διαχείριση, ανάλογα με την ώρα και την ανάγκη του κτηρίου που είναι εγκατεστημένο το σύστημα, μπορεί να διανεμηθεί σε μια ακτίνα 5-10 χιλιόμετρων, εξαρτάται, ή στο διπλανό κτίριο που το έχει εκείνη τη στιγμή ανάγκη. Αυτή η πρακτική εμέσως αδειάζει τα δίκτυα και δίνει μια ανάσα στα utility scale έργα, είτε αποθήκευσης είτε παραγωγής ενέργειας, να μπορούν να διαχειριστούν καλύτερα την ενέργεια που παράγουν. Οπότε, για μας και σαν
εταιρεία, επειδή αποκλειστικά ασχολούμαστε με τέτοιου είδους έργα, βλέπουμε ότι όσο πιο πολλά έργα και στο εξωτερικό μπαίνουν σε τα DG που λέμε, τη διασπαρμένη παραγωγή και αποθήκευση, τόσο καλύτερη συμπεριφορά έχει το δίκτυο. Ευχαριστούμε πολύ. Κύριε Κουτσογιάννη, κάνατε μια αναφορά στην πρώτη απάντησή σας στην ψηφιακή τεχνολογία. Πώς μπορούν τεχνολογίες όπως τα ψηφιακά δίδυμα ή και η τεχνητή νοημοσύνη, που γίνεται πάρα πολλής λόγος αυτή την περίοδο, αλλά και η προγνωστική συντήρηση να μειώσουν τους κινδύνους ένταξης της αποθήκευσης στο δίκτυο? Νομίζω ότι όταν μιλάμε για ένταξη της αποθήκευσης ενέργειας στο δίκτυο, σε κλίμακα, τότε οι ψηφιακές τεχνολογίες παίζουν ένα καθοριστικό λόγο πλέον. Πάμε να πιάσουμε κάποια... Καταρχήν πρέπει να καταλάβουμε ότι τα BESS και γενικώς τα συστήματα αποθήκευσης ενέργειας είναι πολύπλοκα cyber-physical συστήματα με πολλά μεταβαλλόμενα μέρη που συμμετέχουν ενεργά σε δυναμικές αγορές ενέργειας. Οπότε το παραδοσιακό μοντέλο σύνδεσέ το στο δίκτυο και δουλεύει δεν είναι πλέον εφαρμόσιμο. Πάμε για παράδειγμα να πιάσουμε τα digital twins. Ένα digital twin σε ένα BESS επιτρέπει στον διαχειριστή να προσομοιώσει και να δει τη συμπεριφορά του asset, όχι σε σταθερές συνθήκες, αλλά σε πραγματικό χρόνο, με βάση τη θερμοκρασία, τον κύκλο φόρτισης, την υποβάθμιση των cells και γενικά πώς συμπεριφέρεται και η αγορά γύρω από το σύστημα αυτό. Έτσι μπορούμε να μειώσουμε τεχνικούς κινδύνους, όπως για παράδειγμα την υποβάθμιση των cells, πιθανά λάθη στους inverters και άλλου τέτοιου είδους. Τώρα, επίσης, όταν πάμε να βάλουμε σε μεγάλο όγκο την αποθήκευση ενέργειας στο δίκτυο, αυξάνουμε τις αβεβαιότητες. Έχουμε μεταβαλλόμενη ζήτηση, έχουμε διακυμάνσεις στον ΑΠΕ, έχουμε ανάγκη για γρήγορες αποκρίσεις στην αγορά. Η τεχνητή νοημοσύνη, για παράδειγμα τώρα, μπορεί να υπολογίσει με σχετική ακρίβεια τη ζήτηση και τη μεταβολή του φορτίου. Μπορούμε να υπολογίσουμε σχετικά γρήγορα πλέον με σχετική ακρίβεια πάλι, προβλέπει την παραγωγή των ΑΠΕ, τις τιμές της αγοράς για την επόμενη μέρα, καθώς επίσης και πώς θα συμπεριφερθεί το σύστημα όταν πάμε να το συνδέσουμε στο δίκτυο. Έτσι μπορούμε να αποφύγουμε φαινόμενα συμφόρησης του δικτύου, reverse flows, κακή χρήση των μπαταριών και άλλα παρόμοια. Τελευταίο είναι η προγνωστική συντήρηση, όπως αναφέρατε. Εδώ πέρα πάλι, στόχος μας είναι να έχουμε τα συστήματα ενεργά και συνδεδεμένα στο δίκτυο για το μεγαλύτερο δυνατό χρονικό διάστημα. Μέσα από την προγνωστική συντήρηση μπορούμε να δούμε, για παράδειγμα, καταρχήν χρησιμοποιούμε δεδομένα από τους αισθητήρες που έχουν τα συστήματα αυτά, τα συνδέουμε πάνω σε ένα σύστημα και τρέχουν από πίσω αλγοριθμικά μοντέλα που έχουμε χτίσει μαζί με τους πελάτες μας ή μαζί με τους διαχειριστές ουσιαστικά των συστημάτων αυτών, και μπορούμε να δούμε πότε είναι πιθανό, να συμβεί ένα πρόβλημα στους inverters, πότε τα συστήματα ψήξης μπορούν να λειτουργούν οριακά και ποιος είναι ο πραγματικός χρόνος στο υπολοιπόμενο κύκλο ζωής της μπαταρίας. Έτσι, αυξάνουμε την αξιοπιστία των συστημάτων αυτών, μειώνουμε τις απώλειες και κυρίως αποφεύγουμε αστοχίες που μπορούν να δημιουργήσουν πραγματικά προβλήματα στο δίκτυο. Οπότε νομίζω ότι χρησιμοποιώντας όλες αυτές τις τεχνολογίες, μπορούμε πλέον να έχουμε μια ολοκληρωμένη εικόνα για το asset και πώς αυτό συμπεριφέρεται και να το εντάσσουμε στο δίκτυο με τρόπο ασφαλή, προβλέψιμο και οικονομικά αποδοτικό για τους διαχειριστές. Ευχαριστούμε πολύ. Και μετά τις τεχνικές προκλήσεις, να περάσουμε λίγο και στις επενδύσεις και τις προοπτικές της αγοράς. Κύριε Κασίμη, πώς κρίνετε τα κίνητρα? Έγινε μια αναφορά από τη Γενική Γραμματεία για επενδύσεις του ιδιωτικού τομέα στην αποθήκευση ενέργειας και ποια εμπόδια βλέπετε να παραμένουν? Ναι. Νομίζω ότι και η αποθήκευση είχε ακολουθήσει το μοτίβο των ανανεώσιμων πηγών όταν αυτές πρωτοεμφανίστηκαν. Άρα, λοιπόν, προκειμένου να ξεκινήσουμε να έχουμε τα πρώτα έργα, τα σχήματα στήριξη νομίζω είναι απαραίτητα. Ωστόσο, όπως είδαμε και κατά το παρελθόν, όσο η τεχνολογία οριμάζει και διεισδύει μέσα στο σύστημα, τόσο γίνεται και πιο ανεξάρτητη από σχήματα στήριξης. Όπου αυτό είναι και το ζητούμενο, να γίνουν ανταγωνιστικά και να είναι ανεξάρτητα από τέτοιου είδους στήριξης. Νομίζω ότι και η αποθήκευση και με πιο γρήγορους ρυθμούς θα είναι πιο ανεξάρτητη στην αγορά της ενέργειας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό βέβαια για να γίνει αυτό να λειτουργούν άρτια και άλλοι δύο πυλώνες. Ο πρώτος έχει να κάνει με το ρυθμιστικό πλαίσιο, όπου εκεί πρέπει με
τελείως καθαρό τρόπο να αποσαφινιστεί ποιος είναι ο ρόλος της αποθήκευσης στην αγορά. Πρέπει στην περίμετρο της αποθήκευσης να είναι σαφές πού θα λειτουργούν, πώς θα λειτουργούν και στο τέλος της ημέρας πώς θα επιστρέφουν πίσω τα χρήματα στους επενδυτές. Το δεύτερο κομμάτι έχει να κάνει πάλι με την ανάπτυξη, την εμπορική ανάπτυξη του προϊόντος. Ανέφερα λίγο πριν, ασφάλεια, αξιοπιστία είναι βασικός παράγοντας της τεχνολογίας που πρέπει να τον διασφαλίσουμε και βέβαια το κόστος είναι το κλειδί. Έτσι λοιπόν, έχοντας το ρυθμιστικό πλαίσιο, έχοντας το αξιόπιστο της τεχνολογίας, νομίζω από μόνο το αποτελεί ένα κίνητρο για τους επενδυτές να στραφούν και να οριμάσει και η τεχνολογία της αποθήκευσης. Ο όμιλος ΔΕΗ είναι ένας καθατοποιημένος όμιλος. Οπότε για μας η αποθήκευση αποτελεί και ένα κίνητρο για να κάνουμε και τη βελτιστοποίηση του χαρτοφυλακίου μας. Έχουμε αρκετά έργα ανανεώσιμων πηγών ενέργειας σε όλο το φάσμα. Δεν μιλάω μόνο για Ελλάδα, μιλάω για όλο το τόξο της Νοτιοανατολικής Ευρώπης. Οπότε για μας είναι πάρα πολύ κρίσιμο να έρθει συμπληρωματικά η αποθήκευση για να πάρουμε το πικ της λειτουργίας των έργων μας. Έτσι. Άρα είναι ένα κλειδί το οποίο μας οδηγεί στη βελτιστοποίηση τόσο της παραγωγής όσο και των εσόδων της εταιρείας. Και βέβαια πάρα πολύ σημαντικό είναι να καταλάβουμε, καθώς η αποθήκευση έχει και δευτερογενείς πηγές εσόδων και δραστηριοτήτων, με το θεσμικό και ρυθμιστικό πλαίσιο που θα είναι σε θέση, ελπίζουμε πάρα πολύ σύντομα, να δούμε πλέον όλο το εύρος που μπορούμε να αξιοποιήσουμε την αποθήκευση. Ευχαριστούμε πολύ. Να περάσουμε στον κύριο Ραχιώτη. Οι χρηματοδοτικά εργαλεία, όπως το Ταμείο Ανάκαμψης ή η Ευρωπαϊκή Πράσινη Συμφωνία, είναι επαρκή για να προσελκύσουν μεγάλες κλίμακες επενδύσεις από τον ιδιωτικό τομέα? Λοιπόν, μιας και υπάρχει και πραγματικά και βλέπουμε να υπάρχει ένα αρχικό επενδυτικό ενδιαφέρον στην Ελλάδα σημαντικό, η αλήθεια είναι ότι καταρχάς πηγαίνοντας πρώτα στα ευρωπαϊκά εργαλεία, τα χρηματοδοτικά τα οποία είναι διαθέσιμα, όπως για παράδειγμα τα έργα του Ταμείου Ανάκαμψης, οι πόροι του Ταμείου Ανάκαμψης, οι χρηματοδοτήσεις που προέρχονται από το InvestEU ή το πρόγραμμα Innovation Fund. Είναι αλήθεια ότι για έναν μικρό αριθμό, θα έλεγα μικρό για τις ελληνικές ανάγκες, έργων, μπορεί να προσφέρει μια αρχική εγγύηση, μια αρχική ρευστότητα για να μπορέσουν να έχουν μια βιωσιμότητα. Όμως τα έργα δεν είναι επαρκή. Δεν είναι επαρκή για την χώρα μας για να μπορέσουν να προσελκύσουν μαζική ιδιωτική χρηματοδότηση χωρίς συμπληρωματικά μέτρα. Για να μπορέσουν να γίνουν αυτές οι μεγάλου μεγέθους και όγκου επενδύσεις οι οποίες χρειάζονται και έχουμε πει και προηγουμένως και οι υπόλοιποι συνομιλητές, αλλά και είναι σε όλους γνωστό και ότι πλέον η αποθήκευση είναι ένα απαραίτητο, αναγκαίο μέτρο πλέον δημοσίου συμφέροντος, θα έλεγα, πέραν της επενδυτικής και εμπορικής του εφαρμογής. Για να έρθουν λοιπόν αυτή η μεγάλης κλίμακας επενδύσεις, χρειάζεται να οριστούν ρυθμιστικά και κανονιστικά και με πρωτοβουλία της πολιτείας. Σαφή μακροπρόθεσμα σχήματα τιμολόγησης, σαφή μακροπρόθεσμα σχήματα αγορών για τις υπηρεσίες ευελιξίας που είπαμε προηγουμένως, που μπορούν να προσφέρουν οι μονάδες αποθήκευσης. Θα πρέπει να υπάρχουν και να εφαρμοστούν και να υλοποιηθούν υπάρχουν στο εξωτερικό κάποια χρηματοδοτικά εργαλεία δέσμευσης ιδιωτικού κεφαλαίου, κάποιες εγγυήσεις, κάποια green bonds. Λέω κάποιες ιδέες οι οποίες θα μπορούσαν να εφαρμοστούν και στον ελληνικό χώρο. Αυτό που συνοψίζω και λέω είναι ότι ναι, μεν υπάρχουν κάποια εργαλεία που προέρχονται από την Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν είναι όμως αρκετά και ισχυρά για να φέρουν μια ικανοποιητική, μεγάλου μεγέθους διείσδυση, βιώσιμη διείσδυση. Και εδώ θέλω να ξεχωρίσω πραγματικά ότι το φαινόμενο ότι έχουμε ιδιαίτερα μεγάλο ενδιαφέρον επενδυτικό σε εισαγωγικά στο να γίνουν αιτήματα
εγκατάστασης merchant ή ενισχυόμενων έργων αποθήκευσης, δεν σημαίνει ότι όλο αυτό το ενδιαφέρον τελικά μπορεί να καταλήξει και σε ένα βιώσιμο σχήμα και σε έναν αριθμό έργων τελικά τα οποία πραγματικά θα μπορέσουν να είναι ρεαλιστικά να υλοποιηθούν, να είναι βιώσιμα και πραγματικά να βοηθήσουν το δίκτυο και την αγορά ενέργειας εκεί που χρειάζεται. Ευχαριστούμε πολύ. Κύριε Νάργυρε, πώς μπορούν οι προμηθευτές πράσινης ενέργειας να αξιοποιήσουν αποθήκευση και την αυτοκατανάλωση για να προσφέρουν πιο ευέλικτες και ανταγωνιστικές υπηρεσίες σε επιχειρήσεις και βιομηχανικούς πελάτες? Θα προσπαθήσω να το δω και να το δούμε και μαζί λίγο από μια άλλη οπτική. Έχουμε συνηθίσει, και τώρα εδώ που συζητάμε και πολύ σωστά, να μιλάμε για επενδύσεις, για υπηρεσίες, για προσαρμογές. Στο επίπεδο της παραγωγής, της αποθήκευσης, χρειάζονται επενδύσεις στο δίκτυο, όπως είπαμε προηγουμένως, ψηφιοποίηση. Όλα αυτά όμως πρέπει να καταλήγουν κάπου. Και αυτό το κάπου είναι ο τελικός καταναλωτής. Ο τελικός καταναλωτής απολαμβάνει ή προμηθεύεται, να το πω έτσι, ενέργεια, όχι σήμερα ή χθες ή πριν από 10 χρόνια που ξεκίνησε η πράσινη ενέργεια. Προμηθεύεται ενέργεια από την στιγμή που έχει το ρολόι εδώ και 100 χρόνια. Η ΔΕΗ νομίζω είναι μια εταιρεία. Πόσα χρόνια είσαστε σαν ΔΕΗ στην Ελλάδα? Νομίζω είναι πάνω από 70 χρόνια. Από τότε ξεκίνησε ο τελικός καταναλωτής να προμηθεύεται ενέργεια. Οπότε όλες αυτές οι επενδύσεις, για να είναι βιώσιμες, πρέπει να κατέβουν στο επίπεδο του καταναλωτή, είτε είναι οικιακός, είτε είναι εμπορικός, να γίνει μια αντίστοιχη αξιολόγηση του ενεργειακού προφίλ του καθενός μετρητή και να μπορέσουμε να του προσφέρουμε υπηρεσίες που ταιριάζουν σε αυτόν. Είναι άδικο να πούμε ότι γίνεται μια μεγάλη επένδυση, ας πούμε στην αποθήκευση που μιλάμε τώρα, και την διαιρούμε σε όλους τους καταναλωτές που θα απολαμβάνουν αυτή την υπηρεσία. Ο καθένας έχει διαφορετικό προφίλ, διαφορετική ανάγκη μες στην ημέρα, μες στο μήνα, μες στο χρόνο. Αυτές οι τεχνολογίες και αυτά που συζητάμε εξυπηρετούν τέτοιες ανάγκες. Αυτές πρέπει να κατέβουν κάτω. Οπότε για μένα σημαντικό είναι η σύνδεση μεταξύ της επένδυσης στο επίπεδο της παραγωγής και της αποθήκευσης να καταλήγει στον τελικό καταναλωτή. Κάποιος μπορεί να πληρώσει περισσότερο, κάποιος μπορεί να πληρώσει λιγότερο και εκεί να γίνει άσκηση αν αυτή η επένδυση είναι βιώσιμη. Οι υπηρεσίες, δηλαδή κλείνοντας, θέλω να πω ότι πρέπει να διευρυθούν πολύ οι υπηρεσίες στον τελικό καταναλωτή. Ανάλογα με το προφίλ, το ενεργειακό που έχει ο καθένας. Ευχαριστούμε πολύ. Και να περάσουμε στον κύριο Κουτσογιάννη. Ποια επιχειρηματικά μοντέλα, όπως τα εικονικά power plants ή οι υπηρεσίες storage as a service, θεωρείτε ότι έχουν περισσότερες πιθανότητες επιτυχίας στην ελληνική αγορά? Καθώς προχωράμε στα επόμενα εμπορικά έργα, νομίζω ότι η επιλογή του επιχειρηματικού μοντέλου πλέον θα παίξει καθοριστικό ρόλο για τη βιωσιμότητα των έργων. Τώρα υπάρχουν πολλά διαφορετικά μοντέλα και εξαρτάται και από το προφίλ ρίσκου που θέλει να λάβει ο καθένας και από το σε ποιον αναφέρονται. Για παράδειγμα, ο κύριος Στάσης στην Capital Market Day ανέφερε το νέο πλάνο της ΔΕΗ ότι θα πορευθεί με stand-alone και συνεργαζόμενα έργα αποθήκευσης ενέργειας, το οποίο έχει πολύ νόημα για τη ΔΕΗ, γιατί υπάρχουν ήδη τα έργα utilities που πάνω στα οποία θα στηριχθούν, ή το merchant arbitrage που θα τρέξουν πάνω τα stand-alone έργα, που θα εκμεταλλεύονται τις διακυμάνσεις ενέργειας. Ήδη έχουμε αρνητικές τιμές στην ελληνική αγορά όταν έχουμε πολλή ώρα ηλιοφάνεια και πολύ μεγάλη μεταβλητότητα στην αγορά της επόμενης μέρας. Οπότε σίγουρα αυτά τα μοντέλα έχουν πολύ νόημα για τη ΔΕΗ. Τώρα, ένα εξίσου όριμο μοντέλο είναι τα virtual power plants, όπως αναφέρατε. Εκεί πέρα, ουσιαστικά έχουμε πλατφόρμες που ενοποιούν πολλούς απομακρυσμένους χώρους, δηλαδή μικρά φωτοβολταϊκά, ανεμογεννήτριες, ακόμα και σταθμούς φόρτισης EVs, και λειτουργούν ως ένας ενιαίος σταθμός. Εκεί πέρα, αξιοποιώντας τα δεδομένα, τεχνητή νοημοσύνη και advanced analytics, όλοι αυτοί οι αποκεντρωμένοι πόροι συμμετέχουν συλλογικά στο δίκτυο και ανταποκρίνονται στις αγορές εξισορρόπησης. Ήδη και εκεί πέρα υπάρχουν κάποια έργα που τρέχουν αυτή την περίοδο, οπότε φαίνεται ότι είναι τεχνολογικά όρημα και υπάρχει και το εμπορικό ενδιαφέρον για να τρέξουν στην Ελλάδα.
Και το άλλο που αναφέρατε που έχει έχει πολύ μεγάλο νόημα για την ελληνική αγορά και αναπτύσσεται διεθνώς πολύ γρήγορα είναι το storage as a service. Εκεί πέρα ο τελικός χρήστης δεν είναι ο ιδιοκτήτης της μπαταρίας, απλά πληρώνει μια συνδρομή και χρησιμοποιεί το service. Ο πάροχος εγκαθιστά, λειτουργεί και συντηρεί την μπαταρία και μπορεί επίσης όχι μόνο να παρέχει το service, αλλά να συμμετέχει και στις αγοράς εξισορρόπησης και να παρέχει και επικουρικές υπηρεσίες. Έτσι, ένα μοντέλο που έχει χαμηλό ρίσκο για τον τελικό χρήστη, αλλά έχει και προβλέψιμα έσοδα για τον πάροχο, το οποίο είναι κάτι πολύ σημαντικό, όπως αναφέρθηκε και προηγουμένως, για τους ιδιοκτήτες των έργων αυτών. Τώρα, όπως είπα στην αρχή, η επιλογή του μοντέλου εξαρτάται από τις συνθήκες του καθενός. Ας πούμε, μπορεί να υπάρχει και ένα υβριδικό μοντέλο storage as a service, μαζί με VPPs, που θα μπορεί να χρησιμοποιεί απομακρυσμένες αποθήκες ενέργειας και θα μπαίνουν συλλογικά στην αγορά εξισορρόπησης. Οπότε δεν υπάρχει ένα ξεκάθαρο μοντέλο. Φαίνεται ότι υπάρχουν συγκεκριμένα με τα οποία θα προχωρήσει η χώρα και νομίζω ότι έχουν ξεκάθαρα revenue. Υπάρχουν τα revenue streams για να αποβούν αποδοτικά. Ευχαριστώ πολύ. Θα παρακαλέσω να συνεχίσουμε τη συζήτησή μας, αλλά να είμαστε λίγο πιο σύντομοι στις απαντήσεις μας. Και να περάσουμε λίγο και στις περιβαλλοντικές διαστάσεις της αποθήκευσης ενέργειας. Κύριε Κασίμη, υπάρχουν ευκαιρίες για τεχνολογίες αποθήκευσης να υποστηρίξουν αναδυόμενους τομείς, όπως ας πούμε η παραγωγή πράσινου υδρογόνου ή υποδομές ηλεκτρικών οχημάτων? Ναι. Η αγορά της ενέργειας είναι μια ιδιαίτερα δυναμική εξελισσόμενη αγορά, έτσι. Δηλαδή, από τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, σήμερα συζητάμε για αποθήκευση, που παρά το γεγονός ότι είναι μια πρωτοεμφανιζόμενη τεχνολογία, ωστόσο θα αποτελέσει, έτσι την αντιλαμβανόμαστε εμείς, την υποκείμενη βάση για να στηθούν περισσότερα προϊόντα πάνω σε αυτή. Άρα, λοιπόν, τόσο το υδρογόνο, όσο και ίσως αν δούμε λίγο αργότερα και οι φορτιστές, προφανώς, αλλά αν δούμε και λίγο αργότερα, ίσως και τα data centers που ακούγονται όλο και πιο συχνά πλέον στο προσκήνιο. Ως Όμιλος έχουμε αντιληφθεί με αυτόν τον τρόπο την αγορά αυτή της αποθήκευσης και γι' αυτό το λόγο επενδύουμε αρκετά δυναμικά στο κομμάτι της αποθήκευσης. Έτσι, με δύο λόγια θα σας θυμίσω ότι ήδη στην Πτολεμαΐδα έχουμε 2 έργα, τα πρώτα έργα που έχουν κατασκευαστεί και αυτή τη στιγμή έχουμε σε εξέλιξη 50 ΜΒ στη Μελίτη αποθήκευσης. Ταυτόχρονα έχουμε το ευρύτερο πλάνο με την άντληση ταμείευσης, που και αυτή είναι μια φυσική μπαταρία με αντίστοιχη εφαρμογή με τις μπαταρίες που λέμε τα συστήματα αποθήκευσης, όπου το πλάνο αυτό είναι και στα άξια των 860 ΜΒ. Και βέβαια μην ξεχνάμε ότι και στη Ρουμανία και στην Βουλγαρία ήδη έχουμε κάποιες μπαταρίες σε λειτουργία στο σύστημα. Άρα λοιπόν, ναι, ποντάρουμε σε αυτή την τεχνολογία και πιστεύουμε ότι, όπως είπα, σαν υποκείμενη βάση θα αποτελέσει φαλτήριο για να έρθουν νέα προϊόντα και νέες τεχνολογίες επάνω σε αυτό. Ευχαριστούμε πολύ. Κύριε Ραχιώτη, πώς μπορούν οι φορείς χάραξης πολιτικής να εξασφαλίσουν ότι η ανάπτυξη αποθήκευσης είναι περιβαλλοντικά υπεύθυνη, ιδίως ως προς τις εκπομπές του κύκλου ζωής και την ανακύκλωση των υλικών? Ναι, συνήθως είναι ένα κομμάτι μάλλον της όλης διαδικασίας αδειοδότησης και επενδυτικής στρατηγικής, το οποίο συνήθως το αφήνουμε ή τελευταίο ή τέλος πάντων δίνεται μικρότερη σημασία, ειδικά όταν πρόκειται για επενδύσεις οι οποίες πρώτα κοιτάνε την βιωσιμότητα, κοιτάνε την κερδοφορία. Όμως, καλός ή κακός, και καλώς κατά τη γνώμη μου, και εξαιτίας και των αυστηρών ευρωπαϊκών προτύπων και των ευρωπαϊκών νέων κανονισμών, ειδικά με το νέο κανονισμό για τις μπαταρίες του 2023, έχουν τεθεί αυστηροί κανόνες, όροι σχετικά με το θέμα της περιβαλλοντικής συμμόρφωσης και το θέμα της ανακύκλωσης, ειδικά για το κομμάτι των μπαταριών κάθε μεγέθους, ακόμα και στα συστήματα, τα large scale συστήματα για τα οποία ως επιτοπλίστων συζητάμε σήμερα. Δηλαδή, η νέα ευρωπαϊκή νομοθεσία, στην οποία η χώρα μας θα πρέπει να εφαρμόσει και θα πρέπει να ληφθεί υπόψη λοιπόν σε κάθε νέα επένδυση και σε κάθε νέα δραστηριότητα επενδυτική η οποία σχεδιάζεται, γιατί αυτή καταλήγει τελικά και σε ένα κόστος το οποίο συχνά δυστυχώς το ξεχνάει ο υποψήφιος επενδυτής. Η νέα λοιπόν ευρωπαϊκή αυτή νομοθεσία βάζει κάποιους κανόνες και έχει κάποιες απαιτήσεις, όπως για παράδειγμα υπάρχουν ποσοστώσεις ανακύκλωσης, προβλέπονται μια ιχνηλασιμότητα των πρώτων υλών, απαιτεί ένα πλαίσιο το οποίο
ουσιαστικά είτε σε προσφορά, σε επίπεδο αλυσίδας προσφοράς και επενδύσεις ακόμα και στη δημιουργία φορέων ανακύκλωσης, οι οποίοι αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα αλλά και στην Ευρώπη δεν είναι τόσο όριμοι. Τέλος, οι φορείς της πολιτικής, η πολιτεία, το Υπουργείο θα πρέπει για να ενισχύσουν τα κοινωνικά μέτρα, όπως είναι η εκπαίδευση, αλλά και η διαφάνεια και η εκπαίδευση και η ενημέρωση στις τοπικές κοινότητες που πρόκειται να λειτουργήσουν τέτοια έργα. Για παράδειγμα, κλείνω με την τελευταία πρόταση ότι, για παράδειγμα, στην εταιρεία μας, τη Unis, η οποία αναπτύσσει μεταξύ άλλων ένα έργο αποθήκευσης μεγάλο στην περιοχή του Αμιντέου, έχουν ήδη ληφθεί υπόψη, έχουν ληφθεί ήδη όλα τα απαραίτητα ISO σχετικά με τις με τον περιβαλλοντικό κανονισμό. Το έργο, επειδή είναι το μοναδικό αυτό έργο, το οποίο και μοναδικό ever ευρωπαϊκό έργο αποθήκευσης ενέργειας σε μπαταρίες, που είναι έργο PCI της Κομισιόν εδώ και 2 χρόνια και παραμένει έργο ευρωπαϊκής προτεραιότητας, είναι υποχρεωμένο, αλλά ούτως ή άλλως ακολουθεί όλες αυτές τις ευρωπαϊκές προδιαγραφές και κανονισμούς που θα πρέπει κανονικά να ακολουθήσουν όλα τα έργα τα οποία αναμένεται να εκτελεστούν στην Ελλάδα. Ευχαριστούμε πολύ. Κύριε Νάργυρε, ποιο ρόλο μπορούν να παίξουν τα έργα κοινοτικής αποθήκευσης και λύσης αυτοκατανάλωσης στην ενίσχυση της ενεργειακής δημοκρατίας και της κοινωνικής αποδοχής? Οποιαδήποτε φράση έχει μπροστά τη λέξη κοινωνία, δημοκρατία, τοπική κοινωνία, θα πρέπει αυτή η τοπική κοινωνία να λαμβάνει ένα μεγάλο ποσοστό από αυτές τις ενέργειες. Θα πω, παίρνοντας το παράδειγμα των ενεργειακών κοινοτήτων, που όλοι γνωρίζουν, αν κοιτάξουμε πόσες ενεργειακές κοινότητες και τι μεγέθη ενεργειακών κοινοτήτων υπάρχουν στην Ελλάδα και τι ποσοστό από αυτό το απολαμβάνει η τοπική κοινωνία, μάλλον δεν θα είμαστε ευχαριστημένοι. Το ίδιο ισχύει και με την αποθήκευση. Θα πρέπει, για να υπάρχει αποδοχή της κοινωνίας, η κοινωνία να απολαμβάνει τα ωφέλη της ενέργειας ή της επένδυσης που γίνεται. Όταν δεν περνάει αυτό κάτω-κάτω, που λένε και στο χωριό μου, υπάρχει και αντίδραση και δεν έχει και νόημα. Διότι, κλείνοντας, να σας πω ότι αν κάτσουμε και σκεφτούμε ότι σε όλες αυτές τις λέξεις, ενεργειακή κοινότητα, τοπική κοινωνία, ο νομοθέτης στο μυαλό του είχε να μπορέσει μια κοινωνία να μοιραστεί έξοδο, να μοιραστεί έσοδο. Και το έσοδο μπορεί να είναι με τη μορφή της οικονομίας. Εάν αυτό δεν γίνεται, δεν καταρρίπτεται ο όρος της συλλογικότητας. Ευχαριστούμε πολύ. Κύριε Κουτσογιάννη, πώς μπορεί η χώρα μας να αναπτύξει εγχώριες δυνατότητες για επαναχρησιμοποίηση, ανακύκλωση, ασφαλή διαχείριση μπαταριών, μειώνοντας το περιβαλλοντικό αποτύπωμα? Νομίζω ότι η ανάπτυξη εγχώριων δυνατοτήτων για επαναχρησιμοποίηση, ανακύκλωση και ασφαλή διαχείριση μπαταριών δεν είναι απλά μια περιβαλλοντική προτεραιότητα για την Ελλάδα, είναι και μια οικονομική ευκαιρία. Το πρώτο βήμα, νομίζω, αναφέρθηκε και προηγουμένως, έχει να κάνει με τη συλλογή και την ιχνηλασιμότητα των μπαταριών. Δεν μπορούμε να μιλάμε για ανακύκλωση αν δεν έχουμε αξιόπιστη συλλογή. Οπότε πρέπει να υπάρχει ψηφιακή καταγραφή όλων των μπαταριών που μπαίνουν στην αγορά, να μπορούμε να τις συλλέξουμε με ασφάλεια. Επίσης, υπάρχει και το Ευρωπαϊκό Battery Regulation με το Battery Passport, που δίνει ένα πλαίσιο στο οποίο μπορούμε να στηριχθούμε για τα επόμενα χρόνια. Το δεύτερο κομμάτι έχει να κάνει με την δημιουργία υποδομών Second Life, δηλαδή πριν την ανακύκλωση. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τις μπαταρίες σε λιγότερο απαιτητικά έργα, όπως σταθμούς φόρτισης, ας πούμε, ή πιο μικρά αποθηκευτικά έργα, για να επεκτείνουμε τον κύκλο ζωής τους. Το τρίτο κομμάτι και πιο απαιτητικό έχει να κάνει καθαρά με την ανακύκλωση. Αυτή τη στιγμή οι περισσότερες μπαταρίες μεταφέρονται στο εξωτερικό για ανακύκλωση. Υπάρχουν ήδη κάποιες πρωτοβουλίες, όπως για παράδειγμα το Relife από τη Sunlight για την ανακύκλωση μπαταριών στην Ελλάδα. Και πιστεύω ότι προκειμένου να μειώσουμε ουσιαστικά το περιβαλλοντικό μας αποτύπωμα και να αξιοποιήσουμε και τη ζήτηση που υπάρχει στην Ευρώπη για κρίσιμες πρώτες ύλες
που παράγονται την ανακύκλωση, όπως νικέλιο, κοβάλτιο, λίθιο. Θα ήταν πολύ χρήσιμο να κατασκευαστούν και κάποιες ακόμα μονάδες ανακύκλωση στην Ελλάδα. Δεν μιλάμε προφανώς να γίνουμε πρωτεύουσα της ανακύκλωσης στην Ευρώπη, αλλά να καλύψουμε τη ζήτηση στην νοτιοανατολική Ευρώπη. Το τέταρτο κομμάτι έχει να κάνει με τα πρότυπα ασφάλειας και το ρυθμιστικό πλαίσιο. Πρέπει να υπάρχουν αυστηρά πρωτόκολλα για την μεταφορά των μπαταριών, για την αποθήκευση και για την αποσυναρμολόγησή τους. Και τέλος, και πρέπει να υπάρχουν και κίνητρα για να μπορέσει να αναπτυχθεί η αγορά από την πολιτεία. Νομίζω ότι έχουμε μια ευκαιρία να μην διαχειριζόμαστε απλά τις μπαταρίες μας, αλλά να δημιουργηθεί μια ολόκληρη κυκλική οικονομία γύρω από τη διαχείρισή τους. Ευχαριστούμε πολύ. Και να δούμε λίγο το μέλλον με όσο το δυνατόν πιο σύντομες απαντήσεις. Ποιες αλλαγές πολιτικές βλέπετε, κύριε Κασίνη, ή στρατηγικές πρωτοβουλίες είναι κατά τη γνώμη σας απαραίτητες για την επιτάχυνση της ανάπτυξης στην αποθήκευση ενέργειας? Ναι, νομίζω ότι αρχικά να έχουμε την παραδοχή ότι βρισκόμαστε σε ένα αρκετά καλό σημείο. Έτσι. Είναι ένα ξεκίνημα, πάντα είναι δύσκολο, οπότε πρέπει να έχουμε και την υπομονή και το χρόνο μπροστά μας να δώσουμε για να μπορέσει να εξελιχθεί η αποθήκευση μέσα στο σύστημα και να απορροφηθεί. Ωστόσο, νομίζω ότι όλες οι συνιστώσεις της αγοράς πρέπει να συμμετέχουν στο σχεδιασμό τις επόμενες ημέρες. Πρώτο, θεωρούμε η πολιτεία πρέπει με το ρυθμιστικό πλαίσιο άμεσα και με σαφήνεια να ονοματίσει το ρόλο της μπαταρίας στην αγορά της ενέργειας. Δεύτερο, νομίζω χρειάζεται η ενίσχυση των δικτύων. Είπαμε, χρειαζόμαστε να ενισχύσουμε τα δίκτυα που έχουμε σήμερα, να τα επεκτείνουμε και βέβαια να έχουμε και τον ψηφιακό έλεγχο, καθότι έχουμε πολλά προϊόντα που στηρίζονται πάνω σε αυτό. Τρίτο, οι ίδιοι κατασκευαστές των μπαταριών πρέπει να συνεχίσουν με τον ίδιο ρυθμό, να διασφαλίζουν την αξιοπιστία και την ασφαλή λειτουργία των μπαταριών και βέβαια να είναι ακόμα πιο ανταγωνιστικό το προϊόν με την έννοια του κόστους για να μπορέσει να ενσωματωθεί στην αγορά. Το τελευταίο βέβαια κομμάτι είναι των επενδυτών, οι οποίοι νομίζω ότι είναι σε θέση να πάρουν τα μηνύματα της αγοράς και να τα ακολουθήσουν, προκειμένου και η αποθήκευση να έχει ένα πρωταγωνιστικό ρόλο στο μείγμα. Όσο αφορά τη ΔΕΗ, νομίζω ότι πιστεύουμε σε αυτή τη τεχνολογία. Μέχρι σήμερα έχουμε αποδείξει ότι τόσο στην Ελλάδα όσο και στις υπόλοιπες χώρες που έχουμε δραστηριοποιήσει, πιστεύουμε και δραστηριοποιούμαστε στο κομμάτι της αποθήκευσης. Και βέβαια για το μέλλον πιστεύουμε ότι ισχυρά και δυναμικά θα συνεχίσουμε να πορευόμαστε με αυτόν τον τρόπο. Ευχαριστούμε πολύ. Κύριε Ραχιώτη, από ευρωπαϊκής και ρυθμιστικής σκοπιάς, ποια βήματα θα μπορούσαν να βοηθήσουν την Ελλάδα να έρθει σε ηγετική δύναμη αποθήκευση στην περιοχή της Μεσογείου? Θα έλεγα σε μορφή bullets, για να είμαι και πολύ σύντομος, ότι σε επίπεδο αυτό που απαιτείται να γίνει δεν είναι τόσο από πλευράς ευρωπαϊκών κανονισμών ή οδηγιών, αλλά για την ταχύτερη εναρμόνιση και εφαρμογή τους σε επίπεδο χώρας. Και μάλιστα, πέραν αυτής της εφαρμογής, θα πρέπει τα μέτρα τα οποία θα ληφθούν εντός της Ελλάδας, εντός της χώρας μας, θα πρέπει ουσιαστικά, συνοψίζοντας, να είναι τα εξής για να μπορέσουμε να καταφέρουμε αυτό. Πρώτον, την θέσπιση συγκεκριμένων σχημάτων αγοράς και αμοιβής των υπηρεσιών ευελιξίας που είπαμε και προηγουμένως, για την ενίσχυση της επενδυτικότητας και της βιωσιμότητας των έργων αυτών, ειδικά των έργων των εμπορικών, των merchant έργων, τα οποία αναμένεται να λειτουργήσουν στην αγορά ενέργειας. Δεύτερον, αναπροσαρμογή του εθνικού στόχου και του σχεδίου, του roadmap για την αποθήκευση με ορίζοντα το 2030, αύξηση αυτού του ορίου, αλλά και με σαφή υλοποιήσιμα milestones, τα οποία θα πρέπει να παρακολουθείτε η εξέλιξή τους. Τρίτον, εφαρμογή και υλοποίηση είτε από το τραπεζικό τομέα είτε από το δημόσιο κάποιων εργαλείων ουσιαστικά de-risking, ουσιαστικά που θα μειώνουν το ρίσκο των επενδυτών για να ασχοληθούν με αυτή την επένδυση, όπως τα green bonds, κάποια άλλα co-finance σχήματα και τέλος την προώθηση και την ενίσχυση επενδύσεων όπως είπαμε προηγουμένως, σε περιβαλλοντικές πολιτικές, σε ανακύκλωση, οι οποίες θα βοηθήσουν
και να ενισχυθεί η βιώσιμη αλυσίδα αξίας του προϊόντος, αλλά και θα έχει μεγαλύτερη κοινωνική αποδοχή αυτά τα έργα στη κοινωνία. Κύριε Νάργυρε, στη μεταβατική περίοδο της αποθήκευσης από τα πιλωτικά έργα στην ευρεία εφαρμογή, μας ακούτε? Ναι. Πώς προβλέπετε να εξελιχθεί ο ρόλος του ιδιωτικού τομέα σε μεγάλες υποδομές και σε εμπορικά συστήματα για επιχειρήσεις? Ο ιδιωτικός τομέας, όπως και σε όλες τους τομείς της αγοράς, είναι ο μοχλός ανάπτυξης. Είναι ο βασικός μοχλός ανάπτυξης. Αν κρίνω και από την εταιρεία μας, την Greenvolt, εμείς ερχόμαστε να χρηματοδοτήσουμε τα έργα που έχει ανάγκη ο τελικός καταναλωτής, για να μπορέσει να το κάνουμε πιο γρήγορο και να μπορέσει και αυτός πιο γρήγορα να απολαύσει τα ωφέλη της εξοικονόμησης. Τι χρειάζεται όμως για να δουλέψει αυτό σωστά? Χρειάζονται δύο πράγματα. Το πρώτο είναι ξεκάθαρο πλαίσιο και γρήγορο, και το δεύτερο, και ελπίζω να μην ακουστεί παράξενο, είναι η μη ύπαρξη επιδοτήσεων. Οι επιδοτήσεις είναι ένα εργαλείο τρομερό για να ανοίξει μια αγορά. Σε μια πιο όριμη αγορά όμως, οι επιδοτήσεις είναι τροχοπέδι. Πλέον ένας φάκτορας που έχουμε αρχίσει και μιλάμε με τους πελάτες μας όταν μπαίνουμε στη συζήτηση των επιδοτήσεων, είναι να υπολογίσει τι χρήματα έχει χάσει από την ημέρα που θα μπορούσε από την πρώτη μέρα να εγκαταστήσει ένα φωτοβολταϊκό σύστημα αυτοκατανάλωσης, μέχρι τους μήνες που θα του εγκριθεί η επιδότηση για να του δώσει, ας πούμε, 20, 30, 50.000 ευρώ επιδότηση. Μέσα σε αυτό το διάστημα μπορεί να έχει χάσει 100. Οπότε η επιδότηση είναι το κλειδί για να ανοίξει μια αγορά. Έχει μεγάλη σημασία όμως ο χρόνος που πρέπει να σταματήσουν. Ευχαριστούμε πολύ. Και να κλείσουμε με τον κύριο Κουτσογιάννη, κοιτάζοντας προς το 2030 και πιο πέρα, πώς μπορούν η ψηφιοποίηση και η βιομηχανική καινοτομία να βοηθήσουν την Ελλάδα να κλιμακώσει έργα αποθήκευσης ενέργειας? Για να είμαι σύντομος, νομίζω ότι για την ψηφιοποίηση ήδη έχουμε μιλήσει αρκετά. Χρειαζόμαστε έξυπνα συστήματα διαχείρισης ενέργειας που θα μπορούν να προβλέπουν την παραγωγή και τη ζήτηση, να βελτιστοποιούν την φόρτιση και την εκφόρτιση και να συνεργάζονται με το δίκτυο. Νομίζω έχουμε τις υποδομές και μπορούμε να αξιοποιήσουμε την ψηφιοποίηση για να μεγαλώσουμε τις δυνατότητες της Ελλάδας στον τομέα και να αποκτήσουμε ένα ουσιαστικό ανταγωνιστικό πλεονέκτημα. Τώρα, στη βιομηχανική καινοτομία, είναι σημαντικό να μπορέσει η Ελλάδα να αναπτύξει δυνατότητες για την παραγωγή κρίσιμων στοιχείων της αλυσίδας αξίας. Προφανώς δεν μιλάμε για βαριά βιομηχανία, αλλά μιλάμε για εξειδικευμένα υποσυστήματα, συστήματα ελέγχου, λύσεις βελτιστοποιήσεων και optimization. Τέλος, ο τρίτος σημαντικός παράγοντας είναι να υπάρχει και ένα ρυθμιστικό πλαίσιο που ευνοεί την τεχνολογική καινοτομία. Νομίζω το έχουν αναφέρει και οι υπόλοιποι κύριοι, να έχουμε γρήγορες αδειοδοτήσεις, ξεκάθαρους κανόνες αγοράς και κίνητρα για να μπορέσουν να υπάρξουν οι λύσεις αποθήκευσης ενέργειας σε κλίμακα. Κύριε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ.